άλλα πράγματα για τη δική μου την πορεία. Το 1928 μου φαίνεται ήταν, είχε πέσει δάγκιος πυρετός και θέριζε τα βρέφη. Μέσα σε αυτά βρέθηκα κι εγώ επί 2 μήνες στο κρεβάτι. Και ενώ περίμενα από μέρα σε μέρα να τελειώσω, μακάρι να ήταν ευλογημένη εκείνη η ώρα, αλλά δεν ήθελε ο Θεός να πεθάνω, δοκιμάστηκα. Μια μέρα λοιπόν, όπως η μητέρα μου καθόταν στο άκρο του κρεβατιού γονατιστή και παρακαλούσε να γίνω καλά, εγώ βλέπω μια χωρή αγγέλων που γύριζαν γύρω-γύρω από το κρεβάτι μου και έλεγαν «Θα τον πάρουμε, θα τον πάρουμε, θα τον πάρουμε». 3-4 γύρους και μετά από το κεφάλι μου ανέβηκαν από πάνω. Πέρασε. Το 1929 γνώρισα έναν γέροντα, ο οποίος ήταν αδελφός του εφημερίου που είχαμε εκεί στον Άγιο Κωνσταντίνο και λεγόταν Πάπα Θεοδόσιος. Ο αδελφός του λεγόταν Πάπα Σιμεών, ιερομόναχος εκείνος. Του λέω, εγώ είχα μια επιθυμία να γίνω παπάς. Και καλόγερος δεν ξέρω τι θα πει καλόγερος και τι θα πει ο παπάς ήθελα. Ξεκίνησε λοιπόν. Πήγα και του λέω να με πάρεις, λέω παππούλη. Πρέπει να σε κάνω, λέει. Εσύ είσαι μικρός, λέει, και πέρα εσύ θέλεις γάλα, λέει, και δεν έχουμε γάλα τώρα και δεν έχουμε τέτοια πράγματα. Του χρόνου μου, λέει. Πέρασε ένας χρόνος, 11 χρονών, ήρθα ξανά, του κόλλησα, ο Θεός σου βοήθησε και με πήρε. Πήγαμε στο Άγιον Όρος. Πήγαμε σε μια σπηλιά εκεί πέρα για πρώτη φορά. Έτσι μου φάνηκε λιγάκι στενόχωρη. Εδώ μέσα θα κατοικήσουμε. Αλλά ήταν τόση αγάπη μου για να γίνω παπάς που δεν με ενδιαφέρει. Κάθισα εκεί πέρα. Μετά φύγαμε και πήγαμε στη Μεγάλη Αγιάνα. Κουβαλούσαμε το νερό στην πλάτη από την Αγιάνα, γιατί δεν είχε στη Μικρή Αγιάνα, δεν υπήρχε νερό. Κουβαλούσαμε και ρίχναμε σε μια στέρνα και από εκεί παρνούσαμε τον καιρό μας. Εκεί Μεγάλη Συνοδεία 7. Πάπα Θεοδόσιος, Πάπα Στέφανος, Πάπα Λεόντιος, Πάπα Μητροφάνης, Πάπα Χαράλαμπος, Πάπα Παντελεήμων, Πάπα Δανιήλ, Πάπα Ησύχιος και εγώ. Στη σπηλιά μέσα μένατε όλοι? Όχι, στα πήγαμε στην Αγία Άννα. Α, στην Αγία Άννα. Εκεί σε, που είναι οι πηγές, έχετε πάει στο Άγιον Όρος? Έχω πάει, ναι. Α, πήγε στην Αγία Άννα. Πέρασα από εκεί, αλλά δεν έμεινα. Εκεί που βγαίνουν τα νερά που τρέχανε, αυτή η καλύβη εκεί πέρα. Κάθισαμε, αγωνιστήκαμε, μάθαμε. Απαγορεύεται η αντιλογία, ευλόγησαν να είναι ευλογημένα. Για να το μάθω όμως, παιδιά, ξέρετε, 2 χρόνια πέρασαν. Μου φώναζε ο γέροντας. Θόδωρε, ορίστε. Θοδωράκι, έρχομαι. Θοδωράκι, τώρα. Όλα τα κοσμικά αυτά. Τέλος πάντων και ο γέροντας επέμενε, το έμαθα τώρα, να πάω στο Άγιον Όρος, δεν μου κάνει καμία εντύπωση, αμέσως προσγειώνομαι, ευλόγησαν, ευλογείται ο Κύριος, πάει, τέλειωσε. Τόσα εμπήκε μέσα στη ζωή μου. Το 47 αρρώστησα, είχα το στομάχι μου. Βγήκαμε στη Θεσσαλονίκη, πήγα σε ένα στρατιωτικό ιερέα, λέει, έχεις φυματίωση των εντέρων. Φυματίωση των εντέρων, ποιος ξέρει τότε. Μου είπε κάτι φάρμακο να πάρω, έφυγα, γύρισα στο Άγιον Όρος, αλλά κυρίως επειδή έκανα τη ραπτική, μου λέει, θα το σταματήσεις αυτή τη δουλειά, γιατί πιέζεται το στομάχι. Συνέχισα όμως το στομάχι μου. Έπινα μια κουταλιά του φαγητού πετρέλαιο το πρωί. Πετρέλαιο.
πώς δεν έκανε το στομάχι μου. Το είπα σε γιατρούς και κάνω το σταυρό τους. Λοιπόν, ξανά. Το 47-48 ήρθε μια ομάδα γιατρών εκεί πέρα και με εξέτασε, πονούσα πάλι. Εκείνοι μου βρήκαν σκολικοειδίτα και μάλιστα λέει επιγόντως. Κατεβήκαμε τον Αύγουστο, ήταν θυμάμαι τον Σεπτέμβριο. Κατεβήκαμε στον Πειραιά, ο ίδιος ο Τζαμαλούκας λεγόταν ο γιατρός, στο Ζάνιο νοσοκομείο. Μου έκαναν και την επέμβαση, μου κόψαν τη σκολικοειδίτα. Εκεί τότε ήταν άλλο είδος, σου έδιναν χέρια, πόδια με τα σκοινιά. Έκανα το γέλιο. Τώρα η επιστήμη που έχει φτάσει. Για να μην κουνηθούμε και πάθουμε τίποτα, καμία ζημιά. Γίναμε καλά, γυρίσαμε. Εν τω μεταξύ πέθαναν δύο γεροντάδες και ο τρίτος. Δεν ξέρω πώς μου ήρθε. Είχα έναν άλλο αδελφό, διάκος και εκείνος, διάκος κι εγώ. Μας ήρθε να βγούμε στον κόσμο. Ήρθαμε εδώ πέρα, πήγαμε με το παλαιό ημερολόγιο, στο παλαιό ημερολόγιο, τι που είμαστε. Ένα-δύο χρόνια ήταν. Με κάλεσαν μια μέρα πάνω στα γραφεία, στην Κάνικος, που είχαν τα γραφεία της Μητροπολίτη και μου κάνανε μια παρατήρηση. Κάποιος με είδε στην Αγία Τριάδα του Πειραιός και έκανα το σταυρό μου. Μεγάλο έγκλημα. Λέει, απαγορεύεται στις νεοημερολογίτικες εκκλησίες να κάνεις το σταυρό. Αλλά με συγχωρείτε, λέω. Τι είναι μέσα, ο Χριστός δεν είναι μέσα, η Παναγία, οι Άγιοι δεν είναι. Τι είναι αυτά που έκανα το σταυρό μου και δεν μου άρεσε. Και λέω, άντε, έφυγα στενοχωρημένος. Συνέπεσα να συναντήσω κάποιον άλλο αδελφό μου, ο οποίος που με είσαι, μου το λέω έτσι και έτσι. Ρε δεν πας, λέει, στον ανιψό του γεροντά σου, που είναι και επίσκοπος και είναι και δίνει και λαβούνι. Αλλά το σκέφτηκα ύστερα. Πήγα και το συγκίνησα, ήταν στην Ιπποκράτους. Εκεί πέρα είχε ένα μέγαρο. Ήταν Μητροπολίτης Χίου. Πήγα εκεί πέρα, μόλις το είπα ότι ήταν υποτακτικός του Θείου, το πω, μαγκάλιος, δήμο, έλα εδώ, εγώ, σε ένα βράχο, ακλόνητον, λέει, θα σε σπουδάσω, θα κάνεις τα χέρια. Τα χάψα κι εγώ, ήμουν τότε νεαρός, δεν είχα καμιά ιδέα με τον κόσμο. 20 χρόνια μακριά από τον κόσμο. Σηκωθήκαμε 19 Δεκεμβρίου. Πήγαμε στη Χίο. Μεγαλεία πράγματα. Ξαφνιάστηκα κι εγώ. Δεσπότης κοντά, λέω. Γελάω γιατί έχει μια θλιβερή ιστορία. Κάθισα εκεί κοντά του σχεδόν 3 χρόνια. Μετά άνοιξα τα φτερά μου γιατί η φωλιά δεν χώραγε. Δεν έπαιρνε, δεν θα επεκταθώ σε αυτή την ιστορία. Έφυγα, περιπέτειες, αστυνομίες, ασφάλειες, κυνηγητό από εδώ, κυνηγητό από εκεί. Δέης όμως ο Πανάγαθος Θεός δεν μ' άφησε. Και έπειτα από ταλαιπωρίες εδώ, στο κέντρο της Ελλάδος, βρέθηκα εξόριστος στην Πάτμα. Πήγα να βρω τον Ευαγγελιστή Ιωάννη. Εκεί βρήκα έναν Άγιο Γέροντα, όντως Άγιος ήταν. Όταν με είδε, καλώς όρισε, λέει, Πάτερ Σοφρόνιε. Και αμέσως, μην κοιτάζεις, λέει, τα βουνά της Πάτμου που είναι ξερά, λέει, δεν έχουν δέντρα. Έχουν, λέει, χλωρές καρδιές. Εκεί, παιδιά, σας λέω, μου πιάσαν και τα κλάματα. Δόξα τω Θεώ, λέω, μέσα μου, δόξα τω Θεώ. Αφού υπάρχουν χλωρές καρδιές.
Κάτσε εκεί 5 χρόνια. Με αυτό τον Άγιο Γέροντα. Θα το κάνω Άγιο τώρα, το Σεπτέμβριο. Ναι, το άξιζε. Το όνομα του. Ο Αφιλόξιμο Μακρύς, ο Γέροντας Αφιλόξιμο. Αφιλόξιμο Μακρύς. Το άξιζε. Ο Γέροντας Αφιλόξιμο Μακρύς. Ναι. Κάναμε σχέδια, προγράμματα για εσωτερική και εξωτερική ιεραποστολή. Είπαμε. Τελείωσα κι εγώ εκεί τη σχολή και μετά το κυνηγητό, υπήρχε κυνηγητό, δεν ερχόμουν εδώ, με κυνηγούσαν, πήγαινα από εκεί, με κυνηγούσαν. Πάω κι εγώ στον Πατριάρχη, και τον Άγιο Πατριάρχη, τον Χριστόφορο. Εδώ ήταν στη Σικιά, στη Κηφισιά. Πήγα, τον βρήκα, του λέω, μακαριότατε, θέλω να έρθω στην Αφρική. Να έρθεις, παιδί μου, λέει. Είμαι δεκτός, βεβαιότατα, λέει. Να κατέβεις. Σηκώθηκα, δεν λέω λεπτομέρειες τώρα, πήγα, έμπλεξα με το στρατό και άλλα τσανά και εκεί πέρα. Θα πας στρατιώτης, είμαι στρατιώτης ελεοφόρου ζωής, τέλος πάντων. Και 20 Μαΐου ξεκίνησα με το βαπόρι για την Αλεξάνδρεια. 21 που είναι το Αγίου Κωνσταντίνου, είμαστε πλέον στη Μεσόγειο και προχωρούσαμε, πλησιάζαμε την Αίγυπτο. Ποιο έτος έγινε αυτό, έτος? Το 1957. Πήγα στο Πατριαρχείο, με δέχτηκα, ενώ ήθελα να πάω για την Ουγκάντα, μου λέει ο αείμνηστος αυτός, ο Άγιος Πατριάρχης. Το λέω Άγιος γιατί, παιδιά, τέτοιον ταπεινόν άνθρωπο και Πατριάρχης κιόλα, δεν ξαναείδα. Αυτό ήταν το δωμάτιό του. Εδώ ήταν το προάβλιο. Η πόρτα του ήταν ανοιχτή. Μόνο το βράδυ έκλεινε και πήγαιναν φτωχοί άνθρωποι και ζητούσαν βοήθειες. Και επειδή ο καημένος ήταν στο κρεβάτι, είχε δώσει εντολή από κάτω από το μαξιλάρι του να βάζουνε τα λεπτά και έρχονταν και γυναίκες, μαύροι, άσπροι, και παρακαλούσαν. Βάλε το χέρι σου και ό,τι βρεις πάρε. Πήγαινε οι γυναίκες, πέραν. Έτυχε όμως και το εξής περιστατικό, το πιο αξιοθαύμαστο. Μια μέρα πάει τελευταία, πήγε μια γυναίκα, η οποία το πλησίασε, έβαλε μετάνια, λέει, μακαριότατε, σε παρακαλώ, λέει, έχω ανάγκη μια βοήθεια, έχω, λέει, 2 παιδιά. Βάλ το χέρι στο μαξιλάρι και πάρ' τα όλα. Βάζει γυναίκα και μένει, ψάχνει από εδώ που δεν βρίσκει. Λέει, δεν έχει, λέει, τίποτα, δεν έχει. Πάρε τα παπούτσια από κάτω, λέει. Τα παπούτσια. Η γυναίκα δίσταζε. Άκουσε τι σου λέω, πάρ' τα από κάτω, έβγα έξω. Θα πιάσεις 2-3 λίρες, λέει, καινούργια είναι. Αναγκάστηκε η γυναίκα, τα πήρε και έφυγε. Τέτοια ψυχή ήταν. Λοιπόν, τώρα ερχόμαστε, το συνήθισα. Αντί για την Ουγκάντα, μου λέει, θα σε στείλω εγώ σε μια άλλη Ουγκάντα. Είναι το έγγραφο. Κάιρο. Την πρωτεύουσα της Αιγύπτου. Εντολή Πατριαρχή, δεν μπορούσα να του φέρω και αντίρρηση. Πήρα το έγγραφο. Πάνω στο τρένο, πηγαίναμε για το Κάιρο. Μια ζέστη, ένα κακό αφόρητο ήταν. 3 Ιουλίου ήταν, γιατί έμεινε μερικές ημέρες στην Αλεξάνδρεια. Όπως μπαίνω μέσα στη Σαχάρα, που έτρεχε το τρένο, ο υδρότας έτρεχε ποτάμι, ζέστη φοβερή. Είδα ένα θέαμα. Είδα ένα ζώο επάνω στο ζώο.
και πίσω από το ζώο έναν άνθρωπο, μια γυναίκα, κρατούσε το χέρι, ένα μικρό παιδί, περπατούσε αυτή ξυπόλυτη και είχε και ένα άλλο παιδί από εδώ πάνω στον ώμο της. Όταν το είδα, παιδί μου, πιάσαν τα κλάματα. Η γυναίκα και ο άλλος, ο μαντράχαλος, να είναι καβάλα πάνω στο ζώο και να πηγαίνει συνάμενος και κουνάμενος. Λέω, Θεέ μου, λέω, πού ήρθα. Άλλος πάντων, προχώρησε. Τα πρώτα δάκρυα που έχισα στην Αίγυπτο ήταν αυτά. Πήγαμε στο Κάιρο, με περιμένανε στο σταθμό, πήγαμε. Είδα εκεί πέρα τον επίσκοπο, που ήταν επίτροπος εκεί του Πατριάρχου. Μου δώσαν και ένα δωμάτιο, ήταν και καμιά δεκαριά κληρική. Κάποιοι όλοι μέναμε μέσα. Κάθισα εκεί 2 χρόνια, 2-3. Δεν με σήκωνε το κλίμα. Έβλεπα πράγματα που πήγαινα στο δωματίο μου και έκλαικα και έκανα το σταυρό μου. Λέω, πού ήρθα, λέω, πού ήρθα. Η πρώτη σύγκρουση ήταν τον Αύγουστο, αρχάς Αυγούστου. Ερχόταν οι χριστιανοί και 2 ιερείς ήταν στην πόρτα, ένας από εδώ, άλλος από εκεί. Όχι, 6 Αυγούστου ήταν τη μεταμορφώση. Και τι κάνανε, με τα πετραχίλια διαβάζανε μια ευχή και έρχονταν να μεταλάβουν. Και μια καλάθι από εκεί, άλλο καλάθι από εδώ. Εγώ ταράχθηκα. Ήμουν λειτουργός. Και μεταλάβανα. Έρχεται μια κυρία και τη λέω, έχετε εξομολογηθεί. Όχι. Μου κάνει στο κεφάλι. Λέω, δεν σε μεταλαμβάνω. Να παρατάει και πάει στον άλλο και μετά λεβάλλες. Ευλογημένοι να είναι όλοι οι άνθρωποι, τώρα αυτοί έχουν πάει στον άλλο κόσμο, εγώ δεν θα τους κρίνω. Λέω την κατάσταση που υπήρχε. Το Άγιο Ποτήριο, η Λαβίδα και... Δεν άντεξε η ψυχή μου, κατέβηκα κάτω στο Πατριαρχείο. Βρίσκω τον Πατριάρχη, του λέω, μακαριότητα, δεν αντέχω άλλο περισσότερο, το λέω. Αυτά και αυτά και αυτά. Μου είπε το εξής, θυμάμαι. Μου λέει, παιδί μου, μια καρυδιά, λέει. Όταν είναι άδεια, οι διερχόμενοι περνάνε αδιάφοροι. Όταν είναι γεμάτη καρύδια, δέχεται πετρίες. Λέω, μακαριότατε με την ευχή σας, να πάω κάτω στην Αφρική. Ακούει ο Παρθένιος, ο μεταταύτα πατριάρχης. Λέει, έλα, σε πάρω εγώ, να πάμε στο, θα πάω στο Μαρόκο. Μαρόκο, Μαρόκο. Και ξεκίνησαμε στο Μαρόκο, εκεί έμπλεξα, ήταν και τότε κόμματα, τα κόμματα από εδώ και έξω στον ελληνισμό, κομμουνιστέ, αριστερή, δεξί, τρώγονταν, τρώγονταν, έρχονταν οι μεν, από εδώ θα έρθεις, έρχονταν οι Έλληνες από εδώ, δεν σταθείτε, λέω, εγώ είμαι ιερεύς, δεν ήρθα για να κομματιστώ, όλη η Εκκλησία του Θεού είναι για όλους. Εγώ είμαι στο κέντρο της Εκκλησίας, όσοι πιστοί, για όλους είμαι. Δώσαμε πάρτα με δάρτα, συνέβησε και ένα μεγάλο γεγονός. Εκείνο ήταν του διαβόλου καθαρά, αλλά δεν το λέμε. Μετά 2 χρόνια φεύγω. Γυρίζω πάλι στην έδρα, στο Κάιρο και... Ο Νάσιρ είχε βγάλει μια διαταγή, όλοι οι Ευρωπαίοι να φύγουν από την Αίγυπτο. Οι Έλληνες δεν τους είχε τόσο πειράξει όσο τους ξένους. Γάλλους, Βέλγους, Ιταλούς. Έτυχε να έρθει ο Αρχιεπίσκοπος της Αμερικής
ο Ιάκωβος και λειτουργούσα, εγώ έψαλα. Βλέπουν μέσα οι ιερείς, φωνάζει τον πρώτο σύγγελό του που είχε, κάτι του είπε. Και μετά ρωτάει, αυτός ο διάκος λέει που ψάλλει, είναι εδώ του Πατριαρχείου. Λέει, δεν είναι διάκος, λέει, είναι αρχιμανδρίτης. Φωνάζει πάλι τον πρώτο σύγγελό του, κάτι του είπε. Όταν τελειώσουμε όλα, με πλησίασε. Μου λέει, μήπως σε ενδιαφέρεσαι τώρα, επειδή διώχνε, μήπως σας πάρεις βάρνα και εσάς, ενδιαφέρεσαι για την Αμερική. Η Ιεραποστολή να είναι, λέω, και όπου θέλεις είναι. Κάνε μου, λέει, ένα έγγραφο, στείλ το στο Σεβασμιότατο. Το έκανα, έφυγα από το, ήρθα εδώ στην Αθήνα. Ήρθε η πρόσκληση. Και από εκεί πήρα τον δρόμο και βρέθηκα στην Αργεντινή. Κάθισα εκεί 5 χρόνια, σκοτώθηκα με τους μασόνους. Πήρα πάλι τη φιλοπορία πάλι για την Αφρική, το κέντρο, πήγα στο Κονγκό. Με τους μασόνους, τους ορθόδοξους μασόνους, ορθόδοξους μασόνους. Βέβαια. Έτσι, να τα λέμε αυτά. Τι έκανα. Και με ποιον τώρα, με τον Ωνάση παρακαλώ, το Μερμίγκι. Θα τα βάλει με τον γίγαντα. Δώσανε, πήραν, οι κατηγορίες μου ήταν πρωτάκουστα πράγματα, λέει. Μας λέει για νηστείες, λέει, για προσευχές, για λειτουργίες, για κοινωνίες, για εξομολογήσεις. Τι είναι αυτά, λέει, που τα παρακαλούμε το να πάρετε να φύγει από εδώ πέρα. Ο Ιάκωβος όμως ήταν ευγενέστατος. Τα έκανε φωτοτυπίες και μετά στην και από κάτω έγραφε «Πορεύω όπως πορεύεσαι». Ιάκωβος από κάτω. Δεν σκεπτόμουν ποτέ γιατί το κακό δεν μπορούσα να τα πάρω να τα έχω τώρα να τα δείχνω. Και έτσι ξαναβρέθηκα στην Αφρική, από εκεί στην Ασία και πάλι ξανά πάλι. Στην Ασία πού πήγατε? Στο Ιράκ. Εκεί δεν είχατε πρόβλημα ως ιερές, με τα ράσα δεν κυνηγιότανε? Πάντα, ακόμα το, όπως με βλέπετε. Μετά βρέθηκα στο Δελχή, μετά από το Δελχή στην Κίνα, στην Ιαπωνία. Είχατε ποτέ απειλές για τη ζωή σας από μουσουλμάνους, έτσι, ή δεν είχατε τόσο πρόβλημα με τους αλλόθρησκους? Όχι. Δεν είχατε, έτσι. Δεν ενοχλούσα. Δεν ενοχλούσα. Με τους μαύρους, παιδιά, να σας πω, βρήκα μεγαλύτερη αγάπη από τους μαύρους, παρόλο που ήταν διάφορα, άλλοι μουσουλμάνοι, άλλοι προτεστάντες, άλλοι διάφοροι. Και πώς το διαπίστωσα. Έμεινα μέσα στη ζούγκλα, χάλασε το αυτοκίνητό μου και δεν προχωρούσε. Και αποφάσισα τώρα μέσα στη ζούγκλα με τα θύρια, τα άκρια. Υπήρχαν και καλύβες μαύροι. Και έρχεται ο άνθρωπος και με βγάζει από το αυτοκίνητο και με πάει μέσα. Στην αρχή φοβήθηκα, λέει. Να στο τσούγκλο μαύρος. Και εκεί, κάθε 2-3 χιλιόμετρα υπάρχει διάλεκτος. Δεν είναι μέσα του κράτους η διάλεκτος. Δεν μπορούσαμε και να συνεννοηθούμε. Με παίρνει και με βάζει μέσα στην καλύβα. Δείχνει και το κρεβάτι. Τώρα δίστασα, λέω. Με τα νοήματα, κρατούσε τη ματσέτα. Ματσέτα είναι ένα τόσο. Αυτοί με αυτό παλεύουν και με τα θηρία. Ό,τι γλιτώσουν και αν ζήσουν. Και κάθισε στη θύρα όλη τη νύχτα αυτός ο άνθρωπος και με φίλε και εμένα, τον ξέρω. Εδώ στην πατρίδα μου έμεινα στα πεζοδρόμια. Μάλιστα. Δεν είχα που να κοιμηθώ, δεν υπήρχε τίποτα. Γέροντα, είχατε πει ένα περιστατικό κάποτε που ήταν 6 εκατομμύρια στο Κονγκό που ήθελαν να γίνουν Ορθόδοξοι. Ναι. Αλήθεια είναι αυτό, έτσι. Αληθέστατο, όχι αλήθεια. Και αρνήθηκε ο Πατριάρχης Αθηναγόρας. Ο Αθηναγόρας, ο Πυθαγόρας. Αυτό είναι φοβερό έγκλημα, πνευματικό. Ήρθανε, παιδιά, στη λειτουργία που έκανα. Τόσο κατερθουσιάστηκε ο Γκυμπαγκίστας
Και έρχεται μέσα στο ιερό την ώρα που κατέλειε το Άγιο Πατήριο. Μου λέει να μου δώσει, τι λέει αυτό. Χαμογέλασα. Αυτό δεν κάνει. Αυτό είναι για τους χριστιανούς, λέω. Και όταν του είπα για τους χριστιανούς, να γίνουμε κι εμείς. Ναι, ναι. Πήγα στο κέντρο τους, καθίσαμε. Κάνια 500 θα ήταν μέσα. Όλοι. Ο κλαδόν. Ναι. Οι πολυτελέστατες πολυθρόνες των μαύρων. Τα συζητήσαμε. Τους λέω, θέλετε να σας στείλω στο κέντρο της Ορθοδοξίας. Και εγώ μια λάπουτα είχα τότε. Λέει, ναι. Πάω στην πρεσβεία. Τους λέω, αυτό και αυτό και αυτό συμβαίνει. Δύο εκδοχές υπάρχουν. Και από τη χριστιανική πλευρά θα είναι κέντρο της Ορθοδοξίας. Βέβαια. Και από την πολιτική. Βέβαια, εννοείται. Θα δουλέψει και η πολιτεία. Ασφαλώς. Θα έχουμε τον ελληνισμό εδώ πέρα. Κατενθουσιάστηκε και ο πρέσβης. Δεν ήταν πρέσβης τότε, ήταν ο γραμματέας της πρεσβείας. Είχε αντικαταστήσει τον πρέσβο. Στο Κονκό τώρα αυτά. Στο Κονκό. Ναι. Ο Νικόλαος Αργυρίου ήταν, μάλιστα. Έκανε τα χαρτιά όλα τα. Στείλαμε στην Αθήνα και από την Αθήνα πήγανε πάνω. Όταν γύρισαν, μου ήρθαν κεραυνοί. Μου λέει, μας έστειλε. Χαρούμενος γιατί τον υποδέχθηκε ο Πατριάρχης. Απλοί άνθρωποι ήταν, απλοί. Τόσοι απλοί. Καυγά δεν είδα ποτέ μου εκεί πέρα. Καυγά είδα με γυναίκες μου. Οι άνθρωποι δεν κάνουν καυγά. Και ο Πατριάρχης τι τους είπε? Και ο Πατριάρχης τους έστειλε στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Ο Μασόνος τους έστειλε στους Μασόνους. Ο Αρχιμασόναρος. Όταν μου το είπαν αυτό, όταν γύρισαν, στενοχωρήθηκα τόσο πολύ. Σηκώθηκα και έφυγα, πήγα στο Καμερούν. Και συνέχισα εκεί, ως ποτέ, το 40, το 77 γύρισα πίσω. Και κάθισα σε ένα χρόνο, κάθισα, πήγα στη Ριζάριο σχολή. Δεν ησύχαζα, δεν μπορούσα. Μου άρεσε η Αναποστολή. Πήγα και εκεί πέρα, προκόψαμε και εκεί πέρα. Όλοι. Καλά στην Αργεντινή, τώρα φεύγω από το ένα πάνω στο άλλο. Στην Αργεντινή, στην τρίτη θέση μας είχαν, έγραφαν Έλληνες κλέφτες. Και εδώ, όπου να πας, κλεφτουριά και Άγιος ο Θεός. Πήγα στη Ριζάριο, κάθισα 3 χρόνια. Έβλεπα πράγματα. Μόνο εκκλησιαστική σχολή δεν ήταν. Σηκώνομαι κι εγώ και εγώ και πάω στο Ιράκ. Ως καθηγητής, όχι ως μαθητής. Ναι, ας τη Ριζάριο σαν καθηγητής. Πήγα και έγινε ο φίλος με τον Χουσέινι. Ως καθηγητής. Όχι ως μαθητής, εξηγήστε, ως καθηγητής ήσασταν. Όχι ως καθηγητής. Στην Πάτμο πώς ήσασταν, κάνετε και στην Πάτμο μετά. Ναι, στην Πάτμο εκεί. Αλλά ήμουνα το φροντιστήριο μέσα, όταν είδα ότι τα παιδιά είχαν μέσα άνοιχτα, τα θεολογικά και τα ιστορικά τα κάνανε. Μόνο για την εκκλησία δεν είχαν. Όταν τους έλεγα κάτι πράγματα, λέει πρώτη φορά τα ακούμε. Ένα πρώτη φορά τα ακούτε εδώ μέσα στην εκκλησιαστική σχολή. Ναι, μου λέγανε. Θα γίνετε παπάδες εσείς. Θα ειδούμε. Και μας στην ιερατική σχολή μας έκανε ένα μάθημα που δεν το μου άρεσε εμένα. Για το διαχριστιανικό διάλογο με τους άλλους, με τους αιρετικούς. Για να μάθετε πώς να μπείτε στο διαχριστιανικό σατανικό συμβούλιο. Στον οικουμενισμό. Αχ, παιδάκια μου, δυστυχώς το είπα και το λέω κάθε μέρα. Είμαστε σε εκείνο που λέγανε οι Άγιοι Γεροντάδες μας εκεί στο Άγιον Όρος. Θα έρθει η εποχή, λέει, που οι άνθρωποι
θα φεύγουν από την Ανατολή στη Δύση, από τη Δύση στην Ανατολή, από το Βορρά στο Νότο και από το Νότο στο Βορρά. Θα γίνει, λέει, η ανθρωπότητα ένα χαρμάνι θα γίνει. Και το βλέπουμε τώρα, το ζούμε. Και εμείς τώρα με τον οικουμενισμό, ποια πρέπει να είναι η στάση μας? Όποιος είναι χριστιανός και πιστεύει στην παράδοση των Αγίων Πατέρων, να μην διστάζει να το λέει και να το κηρύττει. Όπως ο διάολος μάζεψε όλα τα όργανα του και έχουν ορμήσει στην Εκκλησία του Χριστού. Και την καταλάβανε. Ας μην πω μέσα αυτό, γιατί αυτό είναι. Γέροντα, την καταλάβανε. Εδώ οι πατριάρχες και οι αρχιερείς και οι μητροπολίτες είναι αρχικουμενιστές. Και ο οικουμενισμός δεν είναι αίρεση, είναι η πανέρεση. Δεν υπάρχει πιο μεγάλη αίρεση από αυτήν. Είναι μασόνι, παιδάκι. Ναι, όλοι αυτοί οι μεγάλοι οικουμενιστές είναι χειρότεροι από τον Άριο, εκείνο τον παλαιό αιρετικό. Και ξέρετε γιατί, κατά τη γνώμη μου, είναι χειρότεροι. Ο Άριος τουλάχιστον χτυπούσε την Εκκλησία έξω από την Εκκλησία. Αυτή είναι μέσα στην Εκκλησία. Μα αυτό είναι το χειρότερο. Εκεί είναι η μεγάλη πληγή. Και δυστυχώς, συγγνώμη, νομίζω ότι ακόμα και ο Αντίχριστος, ο πολιτικός πλανητάρχης που έρχεται σε λίγο, σαν παγκόσμιος διακυβερνήτης, πολύ φοβάμαι ότι θα έρθει και αυτός μέσα από την Εκκλησία. Όχι ως εκκλησιαστικό πρόσωπο, αλλά μέσα από το χριστιανικό κόσμο. Γλυκά μου παιδάκια, θα βρεθείτε προεκπλήξεων τρομερών. Θα δείτε γεγονότα που, όπως λέει η Γραφή, και οι δίκαιοι ακόμα και αυτοί θα κλονιστούν από τα δαιμονικά φαντάσματα της φαντασίας που θα βλέπουν. Ό,τι έκανε ο Χριστός θα κάνει και ο διάολος. Νεκρούς θα αναστάνει, τυφλούς. Αλλά θα είναι κατά φαντασία αυτά. Τώρα μιλάτε για τα δύο θηρία, μιλάτε τώρα. Για τα δύο θηρία στην Αποκάλυψη που αναφέρονται. Ναι. Τον ψευδοπροφήτη και τον Αντίχριστο. Ναι. Που ο ψευδοπροφήτης φυσικά είναι ο Πάπας της Ρώμης. Ναι. Να το λέμε καθαρά αυτό. Μεταξύ χέρι του Αντίχριστο. Αυτός που πήγε στα Ιεροσόλυμα και στη Βηθλέμ και μολύνθηκαν τα ιερά. Κάει και το σπήλαιο της γεννήσεως. Κάει και την επόμενη φωτιά. Μέρα πιάσε φωτιά στο σπήλαιο της γεννήσεως. Άρπαξε και λένε από σπίθα δίθεν. Ναι. Είχα πάει το 67-68 στα Ιεροσόλυμα. Ένας διακαής πόθος μου ήταν. Επήγα εκεί. Το παλαιό, τα Χριστούγεννα. Κάναμε Χριστούγεννα στη Βηθλέμ. Παρακάλεσα να λειτουργήσω. Ένας προσκυνητής ήμουν. Μου λέει, δεν μπορείτε, λέει, να λειτουργήσετε, γιατί είναι ανέγγυο. Ρε πατέρες, λέω, εσείς είστε εδώ. Εγώ ήρθα από την Αθήνα. Μια ευλογία, λέω, ιδιαίτερη. Και λέει, δεν γίνεται. Κάτσε έτσι δίπλα. Ήταν για τράπεζα, πια κάτι καρέκλες. Και σας πω, έκλαιγα. Λέω, να έρθω. Εκεί που έκλαιγα, είπα, έρχεται ένας. Μου λέει, θέλεις να λειτουργήσεις κάτω, λέει. Λέω, πού κάτω. Κάτω, λέει, εκεί στο σπίτι που γεννήθηκε ο Χριστός. Α, μου λέω, βεβαίως. Με παίρνουν, κατεβαίνω κάτω και λειτουργήσαμε τρεις ιερείς και ένας επίσκοπος εκεί πέρα. Μία εκφώνηση, με άφησαν και είπα. Μία εκφώνηση ήταν, αλλά δεν με ενδιαφέρει για την εκφώνηση. Εγώ η χαρά μου ότι λειτουργήσα όχι από πάνω στο μεγάλο ναό, αλλά εκεί στη σπηλιά που ήταν ο αστέρας. Εκεί πρέπει και έπειτα από τόσα που είδα πράγματα και θαύματα, λέγανε το σταυρό μου, Θεέ μου, μη με αξιώσεις άλλη φορά να έρθω. Και δεν ξαναπήγαινε. Έλεγα να πήγαινε τώρα. Πάλι ένα εμπόδιο στάθηκε και δεν πάω. Όλα έχουνε, παιδάκια μου, έχουν όλα διαβρωθεί τελείως. Δεν έχει μείνει τίποτα. Τίποτα δεν έχει μείνει. Γέροντα, συμμετέχουνε ρωμαιοκαθολικοί κληρικοί και επίσκοποι σε λειτουργίες Ορθοδόξων και στο Φανάρι και σε άλλα μέρη. Και το θέμα είναι μέχρι πότε τα μυστήριά μας θα είναι έγκυρα. Αυτό πότε θα σταματήσουν να είναι έγκυρα με όλα αυτά που συμβαίνουνε. Προσέξτε, παιδάκια.
τη λειτουργία δεν την κάνει έγκυρο ο ιερεύς, Γιώργος ιερεύς. Ασφαλώς. Το Άγιο Πνεύμα. Το Άγιο Πνεύμα είναι. Εμείς είμαστε εργαλεία. Αντί να είμαστε χρυσά, έχουμε γίνει σκουριασμένα. Αυτά τα σκουριασμένα μένουν στην πάντα. Τα μυστήρια είναι έγκυρα απόδειξης. Εάν δεν ήταν έγκυρα, δεν θα βγει ο Άγιος Σάββας στην Κάλυμνο. Με τον νέο ήταν. Όχι. Σωστά. Έγινε Άγιος. Είμαστε συνασκητές. Αλλά εγώ ήμουν μικρό παιδί και δεν τον γνώρισε, γιατί αυτός ήταν μεγαλύτερος από μένα. Και δεν τον είχα γνωρίσει. Και αυτός έφυγε από την Αγιάννα, πήγε στα Ιεροσόλυμα, πήγε γύρω από παντού. Λοιπόν, εκείνο ας μην το θίγουμε. Θα πηγαίνουμε Ιεροσύνη. Όχι, Γέροντα, είναι έγκυρα. Αυτό που ρώτησα εγώ είναι μέχρι πότε θα είναι έγκυρα. Πότε δηλαδή θα σταματήσουν να είναι έγκυρα. Γιατί εδώ πάνε για ισοπαίδωση των πάντων. Όσο επιτρέψει ο Πανάγαθος Θεός, θα υπάρχουν και οι 7 λεχνίες που έσβησαν στη Μικρασία, αλλά εδώ ακόμα υπάρχουν. Υπάρχουν και ιερείς με φόβο Θεού. Υπάρχουν. Εννοείται. Τώρα για αρχιερείς, να σας πω. Ξέρω έναν που είναι... Ένα έχω εγώ. Αγωνίζονται κάποιοι. Ο Πειραιός, ο Κονίτσης, αγωνίζονται. Δεν ξέρω. Ο Ιερεμίας, ο Χόρτινος είναι όσο δηλαδή. Για τον Πειραιός έχω μια... Μέχρι ένα σημείο. Έχω δώσει μια συνέντευξη. Ναι. Και τους τα λέω καλά. Να πετάξουν τις κολοκύθες από τα κεφάλια τους. Να βγάλουν τα σάκια που φόρεσαν τα αυτοκρατορικά. Να πετάξουν τα ματσούκια αυτά τα οποία τα έχουν κάνει χρυσοπίκελτα. Και ένα ερώτημα. Ποιος δοξολογείται όταν λειτουργεί ο ιερεύς, ο Χριστός ή ο αρχιερεύς? Έτσι πώς τον κάνει τώρα. Πού τα βρήκανε αυτά? Πού τα βρήκανε? Βλέπω μέσα στην κόχη του ιερού, σε όλες τις εκκλησίες. Φοράει ο Άγιος Χρυσόστομος. Φοράει ο Άγιος Βασίλειος, ο Άγιος ο Θανάσιος, οι άλλοι Άγιοι Πατέρες φοράνε τέτοια πράγματα. Πού τα βρήκανε? Αυτοί πήραν κοσμική εξουσία και επειδή ανακατεύθηκε με την κοσμική εξουσία, κατήντησε εδώ που κατήντησε. Μασόνοι οι πολίτες, μασόνοι κι αυτοί. Γέροντα, το ότι μνημονεύεται σήμερα ο Οικουμενικός Πατριάρχης, ο οποίος είναι πρωτοστάτης στην παναίρεση του οικουμενισμού, και είναι και αυτός αιρετικός με χίλιους δυο τρόπους, πέρα όχι με έναν τρόπο. Εγώ τον Πατριάρχη λέω ότι είναι ο τέλειος άπιστος που δεν πιστεύει σε τίποτα. Έτσι, έτσι. Με τους Εβραίους, Εβραίους. Με τους Τούρκους, Τούρκους. Με τους Βουδιστάς, Βουδιστής. Τι άλλο θέλουμε περισσότερο? Λείπει όλο το αστιέρι κάτω. Η μνημόνευση του ονόματός του επιτρέπεται σήμερα? Πρέπει να το μνημονεύουν οι αρχιερείς και οι Μητροπολίτες. Άμα έχουν συνείδηση, έπρεπε να το είχαν κόψει από χρόνια. Διότι κηρύττει αίρεση. Μα ασφαλώς. Και όταν κηρύττει κάποιος αίρεση, πάβει και η μνημόνευσή του αυτομάτως. Το μυστήριο μας είναι έγκυο. Το μυστήριο είναι έγκυο. Ποιο μυστήριο? Το κάνει τα μυστήρια. Άλλο αυτό. Για τη μνημόνευση λέμε τώρα εμείς. Το μνημόσυνο προσωπικά δεν του μνημόνευα ποτέ. Μια εκφώνηση μονάχα για να μην φέρω ταραχές. Στη κεντρική ουσία μνήστη κύριε του Αρχιεπισκόπου ημών τάδε που βγάζει μερίδα. Πάσης Επισκοπής Ορθοδόξου. Αυτό έλεγα. Αν γίνει όμως η ένωση με τους παππούς. Αυτό η ένωση άμα γίνει ο καθένας θα σταθεί. Πιστεύει θα μείνει εκεί. Και το κεφάλι του. Δεν θα επιτρέψει αυτό. Θα διωχθώνε. Την ένωση ξέρεις ποιος θα την κάνει? Δεν λέει. Ο αντίκτυπος. Όταν ειδείτε το βδέλυγμα της ερημόσεως εστός εντόπου Αγίου. Ναι. Φευγέτος σαν τη Σταβούνα. Ναι. Εγώ το έγραψα στον Πατριάρχη στην Ιερουσαλήμ. Όταν είδα μια επιστολή στη φωτεινή γραμμή σε ένα περιοδικό. Βλέπω εκεί πέρα την κλίτσα που βάζω κάτω και δύο ματάκια. Του έστειλε μια επιστολή. Συνέπεσε δε να έχουμε και το ίδιο επίθετο. Γιαννόπουλος εκείνος, Γιαννόπουλος κι εγώ. Λέω Γιαννόπουλος προς Γιαννόπουλον. Θεόφιλος Σοφρόνιος.
Τι είναι αυτά, λέω, μακαριότατε. Είδα μια επιστολή σας με τα σήματα της μασονίας. Και το κλείνω, λέω, είστε μασόνος με κεφαλαία. Ναι. Δεν μ' απήντησε, φυσικά τα έμπωπα. Η επιστολή ήταν στον Θεόφιλο, στον ναι. σημερινό Πατριάρχη ναι. Ιεροσολύμου. Ναι. Αυτό που είπατε για το βδέλυγμα της ερημόσεως, που λέει που θα παρασύσει σε τόπο Άγιο. Εκεί το έγραψα, σε ναι. αυτό. Μήπως, λέω, είναι η ώρα που γράφει η γραφή ότι όταν ειδείτε εστός εν τόπο Αγίο το βδέλυγμα της ερημόσεως φευγέτωσαν στα βουνά. Ναι. Βδέλυγμα της ερημόσεως εννοεί τον Αντίχριστο, τον πολιτικό κυβερνήτη που πλησιάζει τώρα, της νέας τάξης πραγμάτων. Ναι. Όμως και ο Πάπας της Ρώμης είναι και αυτός βδέλυγμα της ερημόσεως, διότι είναι το δεύτερο θηρίο της Αποκάλυψης. Και το βδέλυγμα αυτό πήγε στα Ιεροσόλυμα πριν λίγες εβδομάδες. Και μολύθηκαν τα ιερά. Μα δεν είχε πάει πριν με τον Πυθαγόρα. Και ίσως η πυρκαγιά που πήρε, που κάηκε το σπήλο της γεννήσεως, ίσως έγινε για να εξαγνιστεί λίγο και το κακό. Όχι, σημάδι για μας ήταν. Να φύγει το μίασμα. Παιδάκια μου, ακούστε με, χωρίς πολλά λόγια, ήρθαν οι πρόδρομοι του Αντιχρίστου. Έρχεται και ο ίδιος σε λίγο. Φυσικά θα ακολουθήσει. Είναι εν ζωή. Πλησιάζει η εμφάνισή του. Ετοιμάζομαι. Φαντάζεστε γέροντα να είναι μέλος της Ορθόδοξης Εκκλησίας, το φαντάζεστε αυτό, ο Αντίχριστος. Να είναι δηλαδή βαπτισμένος, ψεύτικα φυσικά, εξωτερικά χριστιανός Ορθόδοξος. Και να τον ακολουθήσουν όλοι οι οικουμενιστές και οι αρχιερείς της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Θα συμβεί αυτό. Εβραίος θα είναι ο Αντίχριστος. Εμένα ψυχεύω. Θα είναι εβραίος στο βάθος, όχι καθαρά. Εμένα δεν με πειράζει τίποτα. Κλαίω μέρα νύχτα για αυτό το χάλι που κατήντησε η Εκκλησία μας. Τώρα από εκεί και πέρα ο καθένας σας κάνει ό,τι θέλει. Θέλει να τον αγκαλιάσει τον Αντίχριστο, δικαιωμά του είναι. Εγώ αγκαλιάζω τον Χριστό μου, σε αυτόν πιστεύω, σε αυτόν λατρεύω, τον Πατέρα μου, τον Υιόν του και το Άγιο Πνεύμα. Ναι, τα λέμε αυτά γιατί τώρα κάποιοι άνθρωποι που δεν γνωρίζουν περί των θεμάτων αυτών θα ακολουθήσουν δυστυχώς αυτά που θα πούνε οι αρχιερείς, αυτά που θα πει ο Βαρθολομαίος και οι αρχιεπίσκοποι και οι Μητροπολίτες. Και θα πούνε όλοι αυτοί, δεν πειράζει, πάμε με το μέρος του, δεν πειράζει η ένωση, καλό πράγμα είναι η ένωση. Μεθαύριο θα μας πούνε, δεν πειράζει και το τσιπάκι, ας έχουμε το Χριστό στην καρδιά μας. Ναι. Τι χαράγματα και βλακίες και αποκάλυψη του Ιάννη, τέτοια θα λένε, τα λένε και σήμερα ήδη. Να σας πω για το τσιπάκι, ακούστηκε ότι σφράγισαν ένα βρέφος εδώ στην Ελλάδα με το μικροτσιπ. Εδώ στην Ελλάδα, ναι. Το δέχτησαν οι γονείς. Ναι, ναι, το ήθελαν οι γονείς και είναι δημοσιογράφοι. Αλλά αυτό είναι μεμονωμένο τώρα, είναι μεμονωμένο αυτό. Βοήθειά τους να είναι. Εγώ λέω στα πνευματικά μου παιδιά όλα, ότι όταν βλέπουν και μπαίνει μέσα ο αυτοκράτορας, μπαίνει αυτός να βγαίνουν αυτοί, να φεύγουν. Εις ένδειξη αποδοκιμασίας. Δυόμιση χρόνια είναι τώρα από τη βραδιά εκείνη που ο Στέφανος Οχή, ο δημοσιογράφος, 19 Δεκεμβρίου το 2011, ρωτούσε τον αρχισυνάγωγο της Μασονίας, έχετε πολλές στοές? Έχουμε, λέει, πολλές και ανδρικές και γυναικείες και μεικτές. Μετά του λέει, ο Ιερώνυμος είναι? Εκεί κοντοστάθηκε, όχι. Το τι δουλειά έχει εκεί? Ναι. Άφησε. Κενό. Και υπονοούμενο. Λοιπόν, έχουμε όμως πολλούς Μητροπολίτες. Όταν τ' άκουσα αυτό, έμεινα, λέω, τι λέει. Αυτά ποιος τα είπε? Ποιος τα είπε αυτά? Ο αρχισυνάγωγος. Ο αρχηγός της Μασονίας εδώ στη Στάω που έχουν. Το όνομά του? Δεν το ξέρω το όνομά του. Μανίας. Λοιπόν, τσιμούδια άκρα. Περίμενα. Τώρα προμηνών βγάλαμε αγκύκλιο ότι εμείς δεν είμαστε Μασόνοι ναι, και ναι. καταδικάζουμε τη Μασονία. Δεν ξέρω βέβαια γιατί δεν ήρθε στα χέρια μου η αγκύκλιο σε αυτή. Και λέω, 2,5 χρόνια που βράζει όλος ο ελληνισμός, όλοι οι χριστιανοί, όσοι είναι χριστιανοί,
γιατί το χάφησαν και δεν βγήκαν αμέσως την άλλη μέρα. Ένας, κανένας δεν είχε βγει. Αφού είδαν ότι άρχισε να γίνεται σ' άλλους, τώρα πετάγονται από εδώ και από εκεί. Αυτά είναι προδοσίες. Η σιωπή σημαίνει παραδοχή. Ναι. Σου έστειλα. Έχω στείλει 40 επιστολές. Κανείς δεν απαντάει. Κακία και μίσος, παιδιά. Έχετε ανάγκη από παράδειγμα. Το παράδειγμα είμαστε εμείς. Πρώτα βέβαια ο Χριστός, όποιος μελετάει το Ευαγγέλιο του, δεν έχει ανάγκη στερα. Αλλά έχει ανάγκη όμως από τον ιερέα που τον βλέπει, που είναι ζωντανός, που πηγαίνει και παίρνει τα Άγια Μυστήρια από τα χέρια του. Λοιπόν, τέτοιο πράγμα δεν υπήρξε. Και εφόσον δεν υπάρχει ένα τέτοιο πράγμα και εφόσον όλος ο κλήρος το έχουν βουλώσει και δεν μιλάνε, που έπρεπε κάθε Κυριακή και κάθε λειτουργία που γίνεται να κηρύττουν, προσέχετε τους αντίχριστους, πρωθυπουργοί, υπουργοί, βουλευτές, όλοι είναι, αυτή η φάρα είναι όλοι αντίχριστοι. Πατέρα, δίχως... Ένας δεν βρέθηκε να πει ότι είμαι αρχηγός με τον Χριστό. Ένας δεν βρέθηκε, όλοι με τον διάολο και τα γυναικάρια εκεί μέσα που είναι, και αυτό το διάολο, αυτός τον έχουν και τώρα έχουν, εκφύσεώς τους, αλλά εκείνοι οι άλλοι. Τι σημαίνει αυτό, ότι είναι όλοι όμοιοι και προσέξτε, μην ψηφίσετε μεθαύριο, αν τυχόν και γίνουν εκλογές, που δεν υπάρχει και μεγάλη αμφιβολία ότι θα γίνουν, μην ψηφίσετε κανένα από τα κόμματα, ένα κόμμα. Κάτι, ένα δισταγμό, εγώ σαν νέος ήμουνα παλιά, στους κόλπους αυτούς, βέβαια έφυγα γιατί είδα κάποια περίεργα. Συμφωνώ όμως αυτό που λέτε, ότι ένα ψήφο αντίδρασης να κάνουμε. Αλλά άξιος λαός, αξίου ποιμίου, δηλαδή, ή το αντίστροφο. Εγώ πιστεύω ότι ο κόσμος έχει τον ανάλογο αρχηγό που του αρμόζει. Φυσικά, παιδάκι μου. Δηλαδή, το να βγει ο αρχιερέας να πει, να καταδικάσει όλη την πολιτεία από το βήμα, εντάξει, αλλά ο λαός θα πει ναι, και απ' έξω πάλι τα ίδια θα κάνει. Ο λαός ουσιαστικά φωνάζει. Θα σας πω μόνο αυτό. Έγιναν εκλογές τώρα πρόσφατα, έτσι. Πήγαν οι γέροι, ψήφιζαν. Οι νέοι απ' την άλλη, γιατί η κοινωνία είναι και διχασμένη. Οι γέροι απ' τη μία, οι νέοι απ' την άλλη, αριστεροί, δεξιοί και αυτά. Λέγανε όλους τους γέρους κλειδώσε το σπίτι για να μην ψηφίζουν, γιατί μας καταστρέφουν το μέλλον μας με αυτούς που ψηφίζουν και αυτά. Εντάξει. Οι νέοι απ' την άλλη, στις παραλίες, με το φραπέ, χωρίς καμιά ενεργοδράση κοινωνική. Και απ' την άλλη να ξέρουν μόνο να φωνάζουν, να λένε μας κάνετε και αυτά, και βγάζω εγώ τώρα ένα σχόλιο στο ίντερνετ. Ρε παιδιά, λέω, συγγνώμη λίγο για τον τόνο μου, έτσι. Τι κάνατε, εσείς μιλάτε, φωνάζετε, αλλά ήσασταν απαθέστατοι. Φωνάζετε, αλλά είσαστε επαναστάτες του καναπέ και του φραπέ και της τηλεόρασης. Δεν αλλάζουν έτσι τα πράγματα. Και επειδή ο Έλληνας έχει αυτό να λέει μεγάλα λόγια, δηλαδή είμαστε, ας το πούμε, με την ελευθερία και με την πράξη αυτή που είναι δικαίωμα όλων να ψηφίζουμε και δεν μπορούμε να κάνουμε την ανατροπή. Πόσο μάλλον να υπήρχε κάποια δικτατορία εδώ τι θα γίνονταν. Δηλαδή... Μα πιστεύετε, παιδιά, ότι έχετε δημοκρατία. Ούτε με αυτή την τυπική δεν μπορούμε να κάνουμε. Λιστοκρατία υπάρχει. Ασφαλώς. Λιστοκρατία. Αλλά κοιτάξτε, παιδιά, καλά τους χειραυνώνουμε. Εσείς που είσαστε νέοι, γίνετε ιεραπόστολοι. Πάρτε τους δρόμους παντού, κηρύτετε, φωνάζετε. Πάρτε και τις ντουντούκες. Σηκωθείτε, παιδιά, σηκωθείτε, αδέλφια. Χανόμεθα. Θα σας πάρω το κυνήγι. Έχει ο Χριστός. Ομολογείτε του Χριστού. Έτσι είναι, ομολογείτε. Έχω κάνει μια αυτή, προσωπική είναι, μπορεί να είναι και λάθος. Αλλά δεν είναι λάθος, διότι ο χριστιανισμός στερεώθηκε πάνω στο αίμα των μαρτύρων. Και μετά των μεγάλων μαρτύρων που λέγονταν ασκητές. Διότι οι μάρτυρες μία εβδομάδα, μία-δυο μέρες τελείωναν. Οι ασκητές όμως ολόκληρη τη ζωή τους, μέχρι τέρμα της ζωής τους, ζούνε με το μαρτύριο της ασκήσεως.
Λοιπόν, είναι μεγαλύτερη είναι αυτή. Γέροντα στη σπηλιά που ήσασταν, τρώγατε μόνο παξιμάδι και νερό τις καθημερινές. Ένα παξιμάδι την ημέρα. Στον καθένα. Ε, βέβαιος. Και ζούσατε μόνο με αυτό. Με αυτό. Επί πόσα χρόνια, 20 χρόνια ήσασταν στο Άγιον Όρος. 20 χρονάκια. Ναι. Στη σπηλιά αυτή, όχι και τα 20. Όχι, σπηλιά, μετά βγήκαμε από τη σπηλιά και πήγαμε σε μια καλύβη. Ναι. Η σπηλιά που ήταν αυτή ακριβώς, σε ποιο μέρος. Σήμερα έχω μάθει ότι είναι παλάτι. Ναι. Τώρα που λέγεται, ήταν η σπηλιά των Αγίων Μητροφάνους και Σοφρονίου. Μάλιστα. Σε ποιο μέρος είπατε, στη Μικρή Αγία Άννα ήταν αυτό. Ναι, στη Μικρή Αγία Άννα. Όπως πηγαίνουμε, πηγαίνουμε και ύστερα αρχίζουμε και κατεβαίνουμε. Το πρώτο που κατεβαίνοντας, μετά πιο κάτω είναι το Αγίου Θωμά. Εκεί που είσαι ο Γέρντος Γεράσιμος, ο Μικραγιανανίτης. Ναι. Ο Γεράσιμος ήταν από πάνω, από εμάς. Λοιπόν, αλλά ερχόμαστε εδώ πάλι στη συνέχεια. Γίνεται Ιερά Απόστολη. Αν έχετε μέσα πίστη στον Χριστό μας, θα φάτε ξύλο. Μπήρας. Να διωχθείτε. Θα πάτε και φυλακή. Μακάρι να είχατε νιάτα σας. Αλλά εγώ τα πέρασα αλλού τα νιάτα μου. Τώρα τα πόδια μου δεν βαστάνε να βγω. Έχω τη δύναμη, δεν βλέπω, δεν είναι καλό, ακούω κιόλα. Προχθές μου είπαν, βγήκε μια εφημερίδα, Ελεύθερη Ώρα. Ναι. Δεν ξέρω ποιος είναι αυτός εκεί πέρα. Γράφει για μένα. Εγώ δεν το ξέρω, δεν ήρθε τώρα. Το άκουσα κι εγώ. Από πού τα πήρε, ίσως από το μια συνέντευξη που είχα δώσει σε έναν Σπύριδωνα. Όταν τα πήραν εκεί πέρα. Πάρτε τα να δείτε, τι λέω. Ναι. Τι γράφει η εφημερίδα, τι γράφει. Ο γέροντας Σοφρόνιος φέρνει την καταστροφή. Την καταστροφή. Ναι. Γιατί. Έρχεται η καταστροφή δηλαδή. Α. Έτσι μου φαίνεται, δεν θυμάμαι και καλά. Καταλάβατε. Δεν το ξέρω πια. Με την Ελεύθερη Ώρα δεν είχα ποτέ καμιά σχέση. Τότε. Πάρτε νέα εποχή. Σπυρίδων. Και το όνομά του πώς λέγεται. Βούκα. Βαλής, κάπως έτσι. Βούκα. Ξέρω, είναι, έχει ένα channel στο YouTube, ναι. Ναι, τώρα τελευταία. Ναι, τα έχουμε δει αυτά. Πριν από τις εκλογές, βάλτε το και να δείτε. Μάλιστα. Αυτά μπορώ τώρα, αυτά κάνω. Περισσότερο δεν μπορώ. Έχω γράψει και στους αρχιεπισκόπους και στους που είναι όλοι αρχιεπίσκοποι, κανείς δεν ξέρει κανείς και ποιος είναι ο πραγματικός αρχιεπίσκοπος. Εδώ έχουμε αρχιεπίσκοπο, παραπέρα αρχιεπίσκοπο, πάρα όλοι αρχιεπίσκοποι. Τώρα ποιος είναι να σας πρώτος. Ρωτήσω κάτι, γέροντα. Πάσχομαι από μια εγωπάθεια τρομερή. Ναι, ειδικά εμείς οι Έλληνες. Όλοι οι Έλληνες. Έτσι, μεγάλη αλήθεια είναι αυτό που λέτε. Τι είναι αυτό και αλαζονία, αλαζονία, Παναγία μου έτσι. Και γι' αυτό και τρογωνόμαστε μεταξύ μας, από αρχαιοτάτων χρόνων, λόγω της εγωπάθειας. Το όνομα είπαμε. Χαράλαμπος. Χαράλαμπε, άκουσε Χαράλαμπε, παιδάκι μου. Όλα τα πάθη, κακά και ολέθρια είναι. Αλλά η ρίζα όλων των παθών είναι το εγώ. Έτσι ακριβώς. Τι είσαι εσύ εγώ, τι είναι αυτός εγώ, τι είναι εκείνος. Και η αθεία βγαίνει από το εγώ πάλι. Μαφά, όλα. Λέει, δεν έχω ανάγκη τον Θεό. Όλα. Και ο Άριος, από τι έγινε, από το εγώ του. Ενώ ήταν ασκητής φοβερός, ασκητής. Αλλά και το μικρόβιο, ότι κάτι είμαι και έφτασε εκεί που έφτασε ύστερα. Να γίνει όχι απλώς αμαρτωλός, αλλά αιρετικός. Και αυτόν σήμερα τον αναζωογονοποιούν. Οι οικουμενιστές, μπράβο. Ο Βαρθολομαίος τι κάνει σήμερα, από το εγώ του. Άστερα, λέει τώρα. Δεν υπάρχουν Άγιοι Πατέρες. Οι Άγιοι Πατέρες τι είπανε. Ναι, σαν τα μούτρα του βέβαια. Ο παπισμός είναι αίρεση. Καλός ή κακός είναι αίρεση. Όταν ο Πάπας λέει ότι είναι αλάθητος, δεν υπάρχουν λόγια να το περιγράψεις. Θεός επί της γης. Του πόσο αίρεση είναι αυτό. Και έρχεται ο Βαρθολομαίος και λέει ξαφνικά, όχι δεν είναι αίρεση, με το έτσι θέλω. Αυτό είναι ένας φασισμός άγριος, μέσα στην εκκλησία. Και δεν μιλάει κανένας. Εγώ αυτόν τον άνθρωπο
Αν ήταν άνθρωπος αμαρτωλός, θα έλεγα «Θεέ μου, συγχώρεσέ τον». Αλλά αυτός έχει τον εαυτό του υπερυψώσει, περάνω και από τον Χριστό. Ναι, έτσι ακριβώς. Α, τελείωσε. Και λοιπόν, ζήλεψε τη λάμψη του Πάπα. Δεν πιστεύει σε τίποτα. Το μίσος του και η κακία του εναντίον της μονής του εσφιγμένου. Α, φοβερό, φοβερό. Ναι, έτσι είναι. Ναι. Όπως και ένας άλλος εκεί, στην Αύπακτο. Πώς μας μιλάς για αγάπη τότε, εκεί είναι που φέρνεις αντιφάσεις. Λέει, μιλάει για αγάπη γιατί σήμερα όλοι χρησιμοποιούν και αυτή τη λέξη. Αγάπη, αγάπη. Ναι. Λοιπόν, πολύ αγάπη. Σε αγαπώ. Κι όμως, πώς μισείς τους ίδιους αδερφούς σου που είναι. Εγώ είμαι κανονικά νέο ημερολόγιο, δεν είμαι. Αλλά όταν βλέπω τέτοιες. Θεωρώ αδέρφια μου όλους αυτούς. Έτσι, όλους τους χριστιανούς ορθόδοξους. Είτε είναι με το παλαιό που είναι και μερικοί που είναι. Εντάξει, λάθος αυτό, έτσι, για μένα. Και είναι από εκεί. Αλλά δεν μπορείς να βγάζεις τέτοιο μίσος τη στιγμή που μου παίρνεις τον αιρετικό και μου μιλάς για αγάπη. Δηλαδή, δεν έχεις αγάπη για τους αδερφούς σου. Είσαι αγάπη. Όλοι γίνονται επίσκοποι για την περικεφαλαία. Βέβαια. Και κάτι ακόμη. Έστειλα μήνυμα. Έβγαλαν ένα μηνυματάκι που ας το πούμε. Λέγανε ότι θα γίνει επικείμενη συνάντηση πριν καιρό στα Ιεροσόλυμα με τον Πάπα και το είχαν καμάρει. Στέλνω εγώ μήνυμα, γιατί ήταν, επειδή ήταν ξένα, ήταν ξένα το κανάλι και είχε πιο πολύ επισκεψιμότητα από ξένους. Μπαίνω εγώ, λέω, ρε παιδιά, συγγνώμη, λέω. Θεωρείτε τους εαυτούς σας δηλαδή πιο άξιους από τους πατέρες Εκκλησίας, από τον Άγιο Μάρκο τον Ευγενικό, από τον Μέγα Θανάσιο, που είπαν απαγορεύεται η κοινωνία με τους αιρετικούς. Και τι ήταν η κοινωνία, και ήταν μικρή. Μικρή, δε. Και το είπα. Και δηλαδή ότι ο Αθηναγόρας και ότι ο Βαρθολομαίος είναι η μεγαλύτερη και με χάρη Θεού, δηλαδή, και ότι αυτή είναι η έξυπνη. Γιατί είδα την επιστολή του Βαρθολομαίου και είπα ο τύπος είναι βλάσφημος. Ουσιαστικά, ούτε λίγο ούτε πολύ, λέει τους πατέρες Εκκλησίας ότι ήταν εντάξει, ήταν λίγο, ας το πούμε, έπεσαν στην πλάνη του πονηρού και γι' αυτό έγινε το σχίσμα μεταξύ των. Δεν έβρισκα όχι πόρτα, ούτε παράθυρο. Λοιπόν, δεν μ' άφησε όμως ο Θεός μου. Έτσι. Δεν μ' άφησε, γιατί δεν είχα κάνει κανένα κακό. Για το όνομά του ότι έκανα, για το όνομά του απάνω. Και την νεαρός. Λοιπόν, με κυνήγησαν όσο μπόρεσα. Βρέθηκαν οι πόρτες, πήγα εκεί, πήγα από εδώ, πήγα από εκεί. Και μέχρι και το Σινά πήγα. 2 χρόνια και εκεί πάλι. Εσείς ήσασταν όλη σας την ζωή στην Ιεραποστολή. Ναι. Όλη σας τη ζωή. Και δεν. Δυστυχώς. Και εκεί δεν με δέχτησαν. Ναι. Δυστυχώς σήμερα, Γέροντα, στην Ιεραποστολή, σε πάρα πολλές χώρες του εξωτερικού, είναι άνθρωποι του Βαρθολομαίου. Διορισμένοι από αυτόν και είναι αρχαί οικουμενιστές και όλοι αυτοί επειδή έχουν μειωμένο το ορθόδοξο φρόνημα δεν μπορούν να παράξουν πνευματικό έργο και να έλξουν στην Ορθοδοξία. Μα δεν έχουν όρεξη να χάσουν την κουροκίδα. Έτσι ακριβώς. Εδώ κάθε Κυριακή βγαίνουν ορδοτοί, πάνε και ας με συγχωρήσουν τα αδέλφια μου, αλλά σαν τούβλο πάνε και τους προσκυνάνε. Ποιον προσκυνάς. Το Χριστό μας προσκυνούμε. Θυροφύλακας είναι της Αμπέλου. Αλλά από θυροφύλακας έγιναν λύκοι. Γέροντα, έρχεται, δείχνουν τα πράγματα ότι πλησιάζει ένας μεγάλος πόλεμος τώρα. Ένας πολύ μεγάλος πόλεμος. Αυτό λέω. Μετά από τον πόλεμο αυτόν, κατά τη γνώμη μου, σύμφωνα με τις προφητείες, θα εμφανιστεί κατευθείαν ο Αντίχριστος. Ναι. Ως άνθρωπος, προσέξτε λίγο, ο οποίος θα σταματήσει τον πόλεμο και θα φέρει την ειρήνη. Δυστυχώς κυκλοφορεί τον τελευταίο καιρό ή τα τελευταία χρόνια μία θεωρία η οποία κατά τη γνώμη μου είναι τρομερά επικίνδυνη. Η θεωρία αυτή λέει ότι μετά το Μεγάλο Πόλεμο θα έχουμε μία αναβίωση της Ορθοδοξίας με κάποιον βασιλέα Βατάτζη, Ιωάννη, όπως θέλουν να τον πούνε, ο οποίος θα έρθει και θα κυβερνήσει λέει 33 χρόνια και θα έχουμε 33 χρόνια ειρήνης και αναλαμβής της Ορθοδοξίας. Μα πώς θα γίνει αυτό? Και όλοι αυτοί οι διάολοι που κυβερνά σήμερα τον πλανήτη, τι θα γίνουνε? Θα ανοίξει και θα τους καταπιεί? Ο πόλεμος, Χαραλαμπέ μου, θα εξαφρανίσει όλους τους δισεβείς. Και αυτοί που θα μείωνε, θα είναι οι εκλεκτοί του Θεού, οι οποίοι θα αναζωογονήσουν πάλι τη θρησκεία. Έως ότου ο Κύριος αποφασίσει να επισκεφθεί τούτο τον κόσμο, αλλά με τα δόξεις. Σωστά. Όχι όπως το πρώτο. Ναι, αλλά Γέροντα. Και να δώσουμε όλοι λόγο των πράξεών μας.
εκ δεξιών και εξ ευωνίμων. Τώρα από εκεί και πέρα, εδώ καλούμεθα σήμερα, καλούμεθα να σταθούμε πραγματικά, αν τον πιστεύουμε, ακράδαντοι. Δεν με ενδιαφέρει. Εγώ το νόμωσα, το χειροστάσιο λέω εκεί μέσα. Και κάποιος μου είπε, θα πας φυλακή. Πα, δεν με πάνε, δεν με φυλακή. Θα με πάνε σήμερα, αύριο θα με βγάλουν για να πάμε στο λάκκο. 96 πάω, στα 96 πηγαίνω. Τι με ενδιαφέρει. Αλλά ο θέλει, χρειάζεται τώρα από εσάς παιδιά, από εσάς τους νέους που έχετε ακόμα λίγο ζήλο μέσα σας, να πάρετε το ιεραποστολικό αξίμα μόνοι σας, μην περιμένετε να σας το δώσει κανένας, και να κηρύτετε. Έχω ένα παιδί στη Νέα Υόρκη, Νικόλαος Λεβέντης, μέσα στους λύκους, στους λύκους όλους εκεί πέρα. Γυρίζει τους δρόμους και κηρύττει το Λόγο του Θεού και κηρύττει αυτό. Άλλοι τον λένε πλανεμένο, άλλοι λένε εκείνος. Μίλησα προχθές και μου έλεγε, βάζει τα παιδάκι μου, το λέω, βάζει τα, δώσ' το στο κεφάλι, μη λογαριάζεις κανέναν. Μπορεί να είσαι και ο πρώτος μάρτυρας. Πώς λέγεται, Νικόλαος? Είναι από τον Πόντο. Μπουμπουρίδης. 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 Μπουμπουνίζεις. Μπουμπουνίζεις, λέτε, μαζί το είπαμε. Μπουμπουνίζεις, μπουμπουνίζεις. Τόσο τέτοιο, τι να σας πω, με έχει κατενθουσιάσει. Χτυπάει δεξιά, αριστερά η μητέρα του και λέει, τι θα μου γίνει το παιδί μου, μη φοβάσαι. Το πολύ πολύ να σου γίνει ένας νεομάρτυρας. Ναι. Έτσι κι εδώ, όσοι είστε παιδιά που πιστεύετε πραγματικά, είτε με το νέο είτε με το παλιό, μαζευτείτε και δυσκορπιστείτε εδώ μέσα σε τούτο το χάος που λέγεται Αττική. Εγώ την λέω στο Αρκουδοχώρι. Όταν με ρωτάνε που, από πού είσαι, λέω από το Αρκουδοχώρι. Πού είναι, περπατάτε το δρόμο, θα το βρείτε. Λοιπόν, και πιάστε τους δρόμους και φωνάζετε. Πάρτε και την ντουντούκες. Έτσι, έτσι. Ξυπνήστε, ναι. Χριστιανοί. Όσοι είστε χριστιανοί και αποφασίστε ότι θα πεθάνετε για τον Χριστό. Αυτό είναι τελείως. Ίσως τρομοκρατηθούν οι αλλιπασάδες και πετάξουν τις κολοκύθες από τα κεφάλια τους και δώσουν και αυτοί μια νέα γραμμή στην Εκκλησία, όσοι δεν έχουν ενταχθεί στο διαβόλο την υπηρεσία. Ήδη δύο πρώτοι μάρτυρες έχουν βγει, είναι κάτω της Συρίας. Ήδη στη Συρία ξεκίνησε μεγάλος διωγμός, αλλά υπάρχει το εξής φοβερό, γέροντά μου. Από την ώρα που οι συγκεκριμένοι Ισλαμιστές, που είναι χέρι, ας το πούμε, του διεθνού σιωνισμού, έτσι, για να εκτελούν τα συμφέροντα του Βατικανού, τέλος πάντων, από την ώρα που αγγίξαν χέρι σε ελληνοορθόδοξες εκκλησίες κάτω, ενώ ήταν αμφίβολη η έκβαση του πολέμου, ξαφνικά σαρωθήκαν οι Ισλαμιστές. Ξαφνικά. Πήγα κάτι να ψωνίσω στο Κάιρο όταν ήμουν, γεμάτο μέσα τώρα. Ξαφνικά ο Μουσεΐνς και άρχισε. Ο άνθρωπος που είχε το κατάστημα πήρε το πανάκι του, το έστρωσε κάτω, αδιαφόρησε αν ήταν γεμάτο το μαγαζί του και προσευχόταν εκεί πέρα. Ούτε φόβαμε τον κλέψουν, μην τον κάνουν τίποτα, δεν έδωσε σημασία την προσευχή του. Έβλεπα κάθε Παρασκευή τον Άσερ, περνούσε να πάει στο μεγάλο τζαμί, όλο το προσωπικό του εκεί πέρα, τους υπουργούς, να προσευχηθούν. Ποιος μάρα από τούτα τα άθλια κορμιά πάτησε στην εκκλησία ποτέ. Οι ψευτοχριστιανοί. Και χριστοκάπηλοι. Είδατε κανέναν πρόεδρο της κυβερνήσεως, κανέναν πρόεδρο της... Θέλουν να συγγίσουν τα καμπαναριά. Ό,τι δεν κατάφεραν επί 400 χρόνια οι Τούρκοι θα το βγάλουν τώρα τα παιδάκια της νέας τάξης. Ας τολμήσουν. Ας τολμήσουν, αυτό λέω εγώ. Γέροντα, πήγε ο Βενιζέλος, ξέρετε ο Βενιζέλος ποιος είναι. Και αυτός ως Υπουργός Εθνικής Άμυνας επισκέφθηκε τους πιλότους των πολεμικών αεροπλάνων, των F-16 που έχουμε. Και είδε ότι μέσα στα μαχητικά μας πολλοί πιλότοι είχαν εικόνες της Παναγίας και του Χριστού για να τους φυλάνε στον αέρα. Και είπε
Ο Βενιζέλος Σπυλό, τι είναι αυτά λέει, που έχετε μέσα στα αεροπλάνα σας. Βγάλτε τα, βγάλτε τα, λέει. Τα καταντήσαμε παρεκκλήσια, λέει, τα αεροπλάνα μας. Βγάλτε τα, λέει, από μέσα. Και, λένε, και του λέει ένας πιλότος να τα βγάλουμε εμείς, αλλά έλα και πέταξε το εσύ μετά το αεροπλάνο στον αέρα. Όχι μόνο αυτό, έπρεπε να τον πλακώσω και έλαντε. Πάρε από εδώ, πάρε και από εκεί. Εμείς κινούμεθα στον αέρα μέσα στον κίνδυνο. Αλλά τι βγήκανε, τα χαϊβάνια. Να το πω έτσι για να μην το ξέρουν όλοι. Τι Γέροντα, το λέω αυτό, ο άνθρωπος βλέπει την εικόνα του Χριστού και δαιμονίζεται. Δεν μπορεί ούτε την εικόνα να βλέπει. Γι' αυτό το αναφέρω αυτό. Αυτοί μας κυβερνάνε σήμερα. Τώρα τι πάμε σε αυτούς, αφού έχουμε τούτο. Μαζί είναι. Τις 7 Κυριακές. Με ποιο δικαίωμα τη κατηρήσω το Σαμάρια. Σωστά, ο λαός τι έκανε γι' αυτό όμως, Πάτρε. Ναι, ο λαός. Το δέχτηκε. Του δώσαν οι Εβραίοι ανταλλάγματα. Άστοτε. Όλα με ανταλλάγματα γίνονται. Δεν είχε κανένα δικαίωμα αν είχαμε εκκλησία. Έτσι είναι. Πού είναι η εκκλησία. Βέβαια, έτσι είναι. Να τον πετάξει κακή κακό. Αυτό και μόνο φανερώνει ότι δεν υπάρχει αρχιεπίσκοπος και ιεραρχία στην εκκλησία. Είναι ανύπαρκτη. Πάτερ μου, φοβάται για τη ζωή του. Πώς φάγανε τον Χριστόδουλο. Τι ντροπή, λέει, ντροπή μεγάλη. Από πίσω να είναι τα νιάτα και μπροστά τα γερατιά που πολεμούσαν τότε. Λοιπόν, να τώρα αυτό είναι. Την κολοκύθα να σε προσκυνάω 100 φορές αρκεί να πάρω την κολοκύθα στο κεφάλι. Ανέρτατο, αηδίες. Είμαι σίγουρος, παιδάκια μου, ότι αν αποφασίσουν 4-5 πετάξουν αυτές τις κολοκύθες από πάνω τους και πάρουν ούτε ραβδί, που λέει και ο Χριστός, τι είπε στους μαθητάς του, ούτε ραβδί θα κρατάτε, ούτε σανδάλια θα φοράτε, ξυπώνετε θα πάτε. Αλλά τους γέμισε με δύναμη να κάνουν θαύματα. Λοιπόν, αν βγουν τέτοι, θα δείτε τι κίνηση θα γίνει. Τουλάχιστον από τα πνευματικά μου παιδιά, τα οποία έχω τόσο πολλά, όλα θα ακολουθήσουν. Μου τα λένε, πού θα ακουμπήσουμε, λέει, γεροντά μας. Λέω, όπου ακουμπάω κι εγώ τώρα, αύριο θα είδουμε, έχει ο Θεός. Πού να ακουμπήσω κι εγώ. Μεταξύ νέου και παλαιού, πού να ακουμπήσω. Ήρθε εδώ ο μακριότατος, ο Αθηνών Μακάριος. Ναι. Το είπε. Άτερα μου, πέταξα το λέω. Τότε θα σε παραδεχθώ. Τι διαφορά έχεις από τους νέους. Κολοκύθες φοράνε, κολοκύθα φοράτε κι εσείς λέω. Πάντως είναι ορθόδοξο ο Μακάριος, κάνει αγώνα. Και κάποιοι στο παλιό κάνουν αγώνα. Αγώνα, όπως και στο νέο. Φιλικό μου παιδί. Όχι πολλοί, αλλά είναι κάποιοι. Τι αγώνα να κάνουν. Μακαριότατος, από πού είναι μακαριότατος. Υπανάγιωτος, πάνω από όλους. Συμφωνώ. Σεβασμιότατος. Παναγιώτατος. Αυτά εντάξει, το Παναγιώτατος. Στον Βαρθολομαίο και στον Πάπα. Η Σεβασμιότατη είναι τίτλοι από τις Στοές. Θεοφιλέστατη λέγονταν. Θεού φίλοι. Του Θεού οι φίλοι. Τώρα τα βρήκαμε. Ο ένας Σεβασμιότατος και πρόεδρος της κάτω Ιταλίας. Θεέβαλησαμε. Ο άλλος από άλλο Θεσσαλονίκη. Ναι. Παναγιώτατος. Και εκείνος Παναγιώτατος. Θεοπρόβλητος, Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης και κάτω Θεσσαλίας, Ιταλίας. Και επάσης Αφρικής. Παναγιώ. Ο μακριότατος, ο τότιος, ο Άγιος Χριστοφόρος, όταν του ψάλανε, είχε ένα μεγάλο, πάρα πολύ μεγάλο εφημολόγιο του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου της Μεγάλης Πόλεως Αλεξανδρίας, Πάπα και Πατριάρχου της Μεγάλης Πόλεως Αλεξανδρίας και Αφρικής. Ποιμήν ποιμένων, πατήρ πατέρων, διδάσκαλος διδασκάλων και οικουμενικός κριτής. Όταν τα άκουγε αυτό έλεγε, τώρα λέει προκόψαμε. Κατάλαβα τι, και αυτοί γελούσανε. Κι όμως,
Τι είναι αυτά τα πράγματα. Να σας πω μια προσωπική μου γνώμη, παιδιά. Ο χριστιανισμός άρχισε να παθαίνει μια καθίζηση από την εποχή που πλησίασε τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Πάρε, δώσε μου, πάρε. Από εκεί άρχισε να πλούν αυτά. Και φτάσαμε εκεί που φτάσαμε, πέσαμε 400 τόσα χρόνια στη σκλαβιά της Τουρκίας, στα διάμεσα φωνές, κραυγές γινότανε, αλλά το μικρόβιο πάλι σιγά σιγά το 1870 πήρανε αυτούς τους τίτλους, τώρα όλους εδώ, τους σάκους, τις πίτρες, τα κολοκύθια και τα κουδούνια και τα... Από εκεί τελείωσε πλέον. Ένας Άγιος Χρυσόστομος ήταν που λογάριζε το αυτοκράτορες, ούτε κανέναν. Ο Άγιος Αμβρόσιος ο Μεδιολάνος του κλείσε την πόρτα. Ναι, ναι, πράγμα. Και το αυτοκράτορες που είχαν τότε σφάζουν. Τώρα που δεν έχουν τίποτα, δεν του κλείνει του Σαμαρά την πόρτα. Τι θέλεις εδώ, έξω από εδώ. Αλλά αφού είναι σε ένα δρόμο. Έτσι, έτσι. Το πνεύμα το άλλαλο που δεν μιλάει, της δηλίας δηλαδή. Εγώ, παιδάκι μου, τώρα δεν λέω τίποτα άλλο. Παρακαλώ το Θεό, μέρα νύχτα λέω, Χριστέ μου, σώσον την Εκκλησία σου. Χριστέ μου, σώσον τους ευσεβείς. Τίποτα άλλο. Και το λέω και στα παιδάκια και εκεί πέρα του λέω, η προσευχή σας, η κατάκλησή της να είναι, Κύριε, σώσον τους ευσεβείς. Η θύελα του πολέμου έρχεται, παιδιά. Εγγύσεστη. Γύρισε από την Αφρική κάτω, ανέβηκε, ήρθε στη Συρία, πετάχθηκε στην Ουκρανία. Απάνω από το κεφάλι μας είναι και εδώ θα είναι τα ίδια. Θα γίνει και εδώ και ρωτάνε. Μεγάλος πόλεμος. Αλλά μήπως η θύελα ξεκινήσει, η πραγματική, η πνευματική θύελα μετά τον πόλεμο. Μα η πνευματική τελείωσε. Έχει σαψαλιστεί. Δεν υπάρχει πνευματική. Εννοώ την κορύφωση της θύελας με την έλευση του Αντιχρίστου ως, ως πλανητάρχη, ως παγκόσμιο κυβερνήτη, αμέσως μετά τον πόλεμο όμως. Γιατί θα πάρουμε την Κωνσταντινούπολη πράγματι, αλλά αυτό που λένε ότι θα έρθει ο βασιλέας, ένας καινούριος βατάτης και τα λοιπά στην Κωνσταντινούπολη, αυτό είναι γέροντα, μήπως γίνει ανάποδα. Εγώ το πιστεύω, αυτός... παιδιά, και μου δεν πιστεύω τέτοια πράγματα. Μπράβο, μήπως αυτός που θα έρθει στην Κωνσταντινούπολη δεν θα είναι κάποιος Ορθόδοξος που θα φέρει αναλαμπή, αλλά μήπως φέρει ακριβώς το αντίθετο. Αυτό θα μας δείξει ο χρόνος. Αυτό θα το είδετε εσείς. Θα το δούμε εμείς. Λοιπόν. Αλλά ξέρετε κάτι, γέροντα, είναι και γραμμένο κάτι. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη προφητεία η οποία μας γνωστοποιεί ποιος είναι ο άνθρωπος αυτός, ο άνομος. Θα τα δούμε στην πορεία. Ναι, θα τα δούμε, παιδιά. Τώρα όμως σταθείτε όρθιοι. Σταθείτε στην πρώτη γραμμή και πολεμάτε. Βρείτε και άλλα παιδιά που έχουν τον ίδιο ενθουσιασμό, την ίδια πίστη και να ξεσηκωθεί ο κόσμος. Να ξεσηκωθούν οι χριστιανοί, οι πραγματικοί, όχι οι ψευτοχριστιανοί. Όχι οι ψευτοχριστιανοί. Έτσι, έτσι. Σωστά. Πάντως, γέροντά μου, πιστεύω ότι υπάρχει και μια πλάνη ενδοεκκλησιαστική. Η ευχή της Εκκλησίας μας το λέει εις μη αναγίαν καθολική και αποστολική εκκλησία, έτσι. Ναι. Αυτή τη στιγμή έχουμε σπάσει. Υπάρχει νέο, παλαιό, παράταξη του ενός, παράταξη του άλλου. Πού είναι η μία Αγία Εκκλησία? Υπάρχει και το άλλο. Αρχίζω πλέον να μου αναγεννώνται ερωτήματα. Ποια είναι η αληθινή? Δεν μπορεί να είναι και η μεν και η δε και ο ένας και ο άλλος και εκείνο. Ο Χριστός παραχωρεί και στους μεν και στους δε. Μακάρι. Το θέμα όμως ποιο είναι? Η αληθινή πίστης. Ναι. Άκουσε με. Είναι αυτό που πιστεύεις βάσει των Αγίων Πατέρων. Εκεί. Και ο Θεός ξέρει πού θα επισκιάσει, ποιον θα επισκιάσει. Ξέρει γιατί σου λένε και με τους δύο. Να βρούμε τι. Εσύ είσαι παλαιοημερολόγητος, εγώ είμαι νεοημερολόγητος, όλος είναι παραπλήσιο. Γιατί θα διασπαστεί η χάρη. Αυτό είναι ότι είναι όσοι εν που λέει και ο Χριστός, δηλαδή όλοι να γίνουμε ένα. Το θέμα είναι όμως ότι υπάρχει μια αποστολική διαδοχή. Έτσι κάτι μίλαγα με ένα προτεστάντη μια μέρα που είναι συγγενής μου και το αξιολογούσα γιατί να είναι Ορθόδοξος. Δεν θέλει όμως να καταλάβει. Τον άφησα και δεν του ξαναμιλάω. Γιατί, εντάξει, δεν θέλει να μάθει. Με τα αιρετικού ανθρώπου, λέει, δεν χρειάζεται συνομιλία. Δεν θέλει να καταλάβει.
μου εξηγούσε δύο-τρία πράγματα. Του έλεγα: λοιπόν, κοίταξε, το πιο απλό του λέω. Υπάρχει αποστολική διαδοχή, έτσι. Ο Χριστός έχρισε τους 12 Απόστολους, είχε και άλλους Απόστολους, αλλά οι 12 ήταν, ας το πούμε, πιο δική του. Οι 12 Απόστολοι πήραν όλη την χάρη του Αγίου Πνεύματος. Γι' αυτό όσα έκανα εγώ και εσείς ακόμα περισσότερο. Αυτό. Και χρήσαν επισκοπές. Δημιουργήσαν επισκοπές. Και που κάναμε τα χέρια αυτά, περνούσαν έτσι. Υπήρχαν οι ειδικοί ιεροσύνοι, υπάρχει και η γενική ιεροσύνη. Που εγώ ως χριστιανός ορθόδοξος βαπτισμένος έχω γενική ιεροσύνη. Έτσι. Λοιπόν, δηλαδή να μπορώ να κοινωνάω, να έχω δηλαδή μια αλφα κοινωνία μέσα στην Εκκλησία. Να είμαι αποτελώ σώμα Χριστού. Λοιπόν. Τέλος πάντων, όταν χάνεται αυτή η διαδοχή, που δεν έχει χαθεί, υπάρχει μέχρι τις μέρες μας αλίμονο, δεν θα επιτρέψει ο Θεός να χαθεί η διαδοχή, γιατί τότε χάνεται το επιγείς, το σώμα του... Ναι, λοιπόν. Όταν όμως διαβάζεται καθαιρέσεις, γίνονται κάποια προβλήματα, βλέπω είναι κάποιοι οι οποίοι, ας το πούμε, έχουν κάνει κάποια αδικήματα, έτσι. Λοιπόν, καθαιρούνται, δεν έχουν πλέον την ιεροσύνη. Και μετά αρχίζουν, εκμεταλλεύονται καταστάσεις και πάνε μετά σε άλλους κόλπους. Δεν έχει πλέον αξία το μυστήριο. Άμα εγώ πάω και κοινωνήσω π.χ. Έτσι, γιατί υπάρχουν και, ξέρω, παλαιομερολογίτες οι οποίοι έχουν εγκυρότητα τα μυστήρια τους, γιατί έχουν πάρει έγκυρη ευχή. Υπάρχουν όμως και άλλοι οι οποίοι είναι αποκομμένοι, είναι καθαιρεμένοι. Πού βρήκανε την εξουσία και αυτό που κοινωνώ είναι θεία κοινωνία ή είναι... Όπως κάνουν και οι καθολικοί. Δεν κοινωνούν τους νέους, εμάς δεν μας κοινωνούν. Αυτά τα παιδιά μην τα ανακατεύετε, διότι άμα θα πιάσουμε να εισδύσουμε μέσα στα άδυτα, θα χαθούμε. Εγώ πάντως είδα κάτι. Ας προσεύχεσαι, ο καθένας είδε τον ιερέα, είναι ευλαβής. Σωστά. Το δείχνει ο καθένας τι είναι και τι δεν είναι. Και να έχει φρόνημα, φρόνημα ορθό και ορθόδοξο. Ναι, προσωπικά. Πάω σε όλες τις εκκλησίες. Θέλω να βρω τον ιερέα που όταν κάθεται μπροστά στην Αγία Τράπεζα να μένει ακίνητος. Όταν θυμιάζει την Αγία Τράπεζα είναι ο τάφος του Κυρίου. Δρόμο. Δρόμο. Όταν το βλέπω όμως κάθεται ευλάβεια και δακρύζει, και κάθομαι. Ο Θεός ξέρει από εκεί και πέρα. Τα προσωπικά του αμαρτήματος του καθενός είναι δικό του πρόβλημα. Τα δημόσια φανερά, αν είναι καθυρημένος και πάω σε αυτόν, τότε να γνώσουν, πάω και εγώ να γίνω σαν και αυτόν. Δεν γίνομαι. Άλλο, άλλο. Αυτό να διαλέξετε τώρα. Προσέξτε τους ιερείς που έχουν ευλάβεια. Πρώτα, πώς θα το είδετε, πώς κάνει το σταυρό του. Πατήρ, Υιός, Άγιον Πνεύμα, Τριάς Αγία, δόξαση. Και μετά το χέρι και την παλάμη εδώ, στην καρδιά μου. Άμα, δρόμο. Λύρα. Δρόμο. Έχετε προσέξει, Γέροντα, ότι ο Πάπας κάνει πάντα τον σταυρό του ανάποδα. Και όταν λέω ανάποδα, δεν εννοώ αυτό που κάνουν οι παπικοί, το που πάνε πρώτα από αριστερά και μετά από δεξιά. Εννοώ το κάνει αυτό το πράγμα και κάνει τον σταυρό εδώ κάτω. Δεν τον κάνει εδώ πάνω για να είναι ορθόδοξος. Καταλάβατε τι λέω. Από αυτό το τρόπο, αυτοί τα πάντα έχουν τη σειρά τους. Άκουψε, αγαπητέ μου, Χαράλαμπε. Ένα θαύμασα. Και το επικροτώ και μπράβο τους, ξέρουν να διευθύνουν την εκκλησία τους. Παρακολούθησα όταν έφευγα και πήγαινα για την Αφρική, τελευταίος του Καμερούν, έμεινα στη Ρώμη και πήγα, ήταν Κυριακή, πήγανε εδώ στον Άγιο Πέτρο. Είδα εκεί πέρα τις κινήσεις, επειδή δεν έχουν και γύρω σε πολλές περιπτώσεις η Αγία Τράπεζα, είναι ασθενή. Περνάνε από εδώ. Κάθε φορά που ερχόταν από εδώ γονάτιζε και συνέχιζε. Ερχόταν από εκεί πάλι γονάτιζε και περνούσε από εδώ. Εδώ ποιος το κάνει, κανένας. Γιατί το είπα αυτό. Κάτω στη ζούγκλα. Εκεί όλες οι θρησκείες, προτεστάντες, παπικοί είμαστε. Φιροδημίγδη. Λοιπόν, έτυχε πάλι εδώ μια λειτουργία που έκανε ένας ιερέας παπικός
από κάτω από το δέντρο. Τις ίδιες κινήσεις έκανε απάνω που ήταν εκεί πέρα. Εμείς εδώ, πάρτε, πάρτε και κάνα μηχάνημα και να βλέπετε. Έτσι. Πάρτε όλες τις έκκλησεις, ναι, τον κάθε παπά. Πάνω σηκώνει το χέρι και πας, αερίζει τον αέρα. Ο άλλος, τι είναι αυτά τα πράγματα. Δεν έχουμε καμία τάξη, μα καμία τάξη. Άρα η σωστή κίνηση ποια είναι, για κάντε την. Η σωστή κίνηση ποια είναι. Η σωστή τι κίνηση. Ο Πατήρ, ο Υιός, το Άγιο Πνεύμα, η Αγία Τριάδα. Να, θα σταυρώσει όμως και τους πιστούς, δεν θα κάνει αυτό, δεν θα σταυρώσει τους πιστούς. Όταν ευλογεί λέτε. Η ευλογία πώς είναι. Την ευλογία. Προς τους πιστούς. Αυτή εδώ. Ειρήνη, πας. Α, σταυρώστε. Ναι, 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 ναι. Ωραία. Αυτά. Είδα ένα βιντεάκι με τη λέει η Ορθόδοξη Δίνα. Να την κόρη, να πέτα κάτω. 4 χρόνια, 5, πήγαινε στους παπάδες εκεί πέρα. Αυτό είναι άδεια, αυτά είναι να πας στους γιατρούς. Πήγαινε στους γιατρούς, αυτή η δουλειά λέει των παπάδων, δεν έχεις τίποτα λύση σωματικά. Και οι παπάδες τα ίδια. Άντε στο γιατρό, ο γιατρός οι παπάδες. Ήρθανε σε μένα. 4 χρόνια, 5 χρόνια, κάθε μέρα, κάθε λίγο, το τηλέφωνο, εδώ ερχόταν. Αλλά είχε μια μάνα όμως, μάνα, η οποία αν υπήρχε μία δεξαμένη και έπεφτε τα δάκρυα της μέσα, θα την είχε γεμίσει. Μέρα, νύχτα, προσευχές, παρακλήσεις, να τρέχει στη μία εκκλησία, να τρέχει στην άλλη, να τρέχει στην άλλη. Και να κλαίει και να οδύρεται και να χτυπιέται. Το θαύμα έγινε περισσότερο από την πίστη της μάνας της. Σωστά. Και παραπλήσια και οι προσευχές της εκκλησίας. Καταλάβατε. Σωστά, σωστά. Όσοι λένε ότι δεν υπάρχουν δαιμόνια και υπάρχουν, το έστειλα και μάλιστα έστειλα και μια, επειδή τον άκουσα και υπό Τσίπρας και με τον διάολο θα πάω, του τον πήγε έστειλα. Ήδη. Πήγε. Του τον έστειλα. Του λέω πάρκετε να δεις, λέω, τι όμορφο διάλεξες για να ένα τέρας έτσι. Λέω, παιδάκι μου, εγώ σε βάπτισα, του λέω, και δεν σου αρέσει ο Χριστός, πάρε αυτό που θέλεις. Δεν μου αφήνεις τίποτα.